Τι άσχετος είναι αυτός ο άνθρωπος και τι άσχετο είναι και το περιβάλλον του. Έχουν περιοριστεί μόνο σε επικοινωνιακά τρίκ μέσω Twitter. Τι θέλει αυτός ο άνθρωπος τώρα? Έκανε κριτική στο Μητσοτάκη τώρα, ότι δεν αντέκρουσε τον Ερντογάν άμεσα. Τόσο άσχετο παιδί δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Είναι 40 χρονών άντρας. Θα πρέπει τουλάχιστον στοιχειώδη πράγματα να γνωρίζει, που τα γνωρίζει και ο μέσος Έλληνα πολίτης. Αυτός δεν γνωρίζει τίποτα. Αυτό τον αραβιαστικό του είχε εκεί πέρα και ασχολείται όλη μέρα και με το σκυλάκι του και ξαφνικά αποφάσισε να γίνει πρωθυπουργός Ελλάδος. Θέλω να δω μια κυβέρνηση Κασελάκη, με Κασελάκη πρωθυπουργό, το Λάκη Γαβαλά υπουργό δικαιοσύνης, τον Κοκλώνη τον βλέπω στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να είναι στη θέση του Νίκου του Παπά. Θα τον φάει τον Παπά ο Κοκλώνης. Βλέπω όλο αυτό το συνοθήλευμα που μας έχουν πια δηλητηριάσει τη ζωή μας καθημερινά και που προβάλλονται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και που αντικειμενικά δεν έχουν καμία αξία σαν άνθρωποι. Αλλά σε κάθε περίπτωση, τι θέλει, αυτοί όλοι δεν γνωρίζουν που είναι ο στρατός. Μας έτυχε και ο Κασελάκης τώρα, βρήκανε πάλι βήμα.